Θεότο
Dio
καταρτίζεται των τιούτων εν πνεύματι πραών.
τον Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή του ουρανού και της γης, των ατόμων των μάθων καράτων, και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός και γυναίκα των πάντων των αιώνων, ως εκ φωτός αιών αληθινών, εκ Θεού αληθινού και ηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιο τα πάντα γέντο, τον δι ημάς τους ανθρώπους και δι την μετέρα σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σταυρωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα τε υπέρ ημών εκ Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και παθέντα, και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά το γραφάς, τελελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόντα εν δεξιών του Πατρός, και πάλι ερχόμενος με τα δόξης και λιζόντας την εχθρούς σου της βασιλείας σου πέφτει τέλος, και εις το Πνεύμα το Άγιο, το Κύριον των ζωοποιών, το του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατήλιος, το σκηνούμενον και συντοξαζόμενον, το λαλίσαν διεκονοφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ δε βάπτισμα εις άμεση αμαρτιών, πρωτοκρό ανάσταση νεκρών. Και το ή του μέλλοντος αιώνος αμήν. Thank you.
Επισκόπου ημών Ανθίμου, ο χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγιάθρο ημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της γης αληθεία. Και ο δέκαστος κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασχόν. Και δώσει μήνεν εις στόματι και μια καρδία δοξάζει και ανήνει το πάντιμο και με καλοπρεπές το όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Της Αγίας εις Κύριος Ιησούς Χριστός, δόξα Θεού Πατρός. Αμήν. Πιστεύω, Κύριε, και το λόγο της η αληθώς Χριστός, ο Υιός του Θεού, ο Θεός του Θεού, ο Θεός του Θεού, ο Θεός του Θεού, έτσι πιστεύω ότι του καθώς του άνθρωπου του σώμα σου και του καθώς του το τίμιο νέο σου, δέομαι τους ελέησον και συγχωρησόν και παρακολουθά, τα εκούσια και πραγούσια, τα ελόγω, τα ενέργεια, τα γνώση και αρχαία, και αξίωσον να κατακρίνουν του τασίς μας άψης του Κυρίου, της άλλης αμαρτιών και της ζωής. Ιδού βαδίσου προς την κοινωνία, τα αυτογέννη φλέξη και την μετουσία, πήγα υπάρχει στους αναξίους λέγω, αλλά κάθε με πάση και γλύκος. Το δείχνω σου του Χριστού σήμερα και έμεινο των κοινωνών παράλαβε, που μεγαλύτερη Χρήστο και στη Ιερική, φίλμα συγχωρώ και τα άλλα ίδρας, ανοσοριστής μου λόγος, νύχτη την Κύριε την Βασιλεία σου. Και το πόνε να αφήξουν άνθρωποι βλέπουν, άντρας χαριστή τους αναξίους λέγω, Θεού το σώμα και την έγκαιρη πρέπει, Θεοί το πνεύμα που δεν πρέπει σε μας. Θέλω σας πόθεν, Χριστέ και Κύριος του Κύριος σου έργο, αλλά κατάφερσον Κύριε για την αμαρτία μου, και την πληστήρεψε της ιδρυτής καταξίας σου, να τραφείως και τον μεγαλύτερο με την παρουσία σου. Δεν τους λαμπρώτης των Αγίων σου πώς εξελέξουν μονάξους, και αν γραφτονίσως εις ευθύνης των τυχών από τον ελέγχου, ότι ούτε έτσι του γάμου και δέσμου σε καλού του τον Αγγέλου. Καθάρισον Κύριε τον τύπο τους δικούς μου και σώσον με ως φιλάνθρωπος. Δέσποτα φιλάνθρωπε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός μου, η στήμα μου και την Άγιες Άλφα και τον άξον είναι. Αλυσκάτεψη και η εφούντιση της τύχης όματος, και εις αλαβώνας με τους ζωής και βασιλείας. Εν είδε του προσκολάθου του Θεού Θεός, είτε στέλνε Κύριε με την είτε του Κύριε, δίνεις του μυστικού σήμερα και έτοιμος κοινωνών και παράλογων, μηγάς σε Χριστού μυστήριου, ήμας ηγός καθάπερα είδες, αλοζωρίστης ομολογός, μύστη του Κύριε η βασιλεία σου. Alleluia.
Amen.
περικοπή αναφέρεται σε ένα θαύμα που επιτέλεσε ο Κύριος μας στη συναγωγή, όπου ήταν μια γυναίκα για 18 χρόνια δεν μπορούσε να σηκωθεί. Ήταν συγκύπτους, όπως λέει χαρακτηριστικά το Ευαγγέλιο. Ουσιαστικά η πλάτη είχε πέσει τόσο χαμηλά που δεν μπορούσε να δει τον ουρανό. Έβλεπε συνεχώς το έδαφος. Αυτή τη γυναίκα λοιπόν, μέρα Σαββάτου, κρατήστε αυτό, μέρα Σαββάτου, ο Κύριος μας την εθεράπευσε. Και αυτή, μετά από 18 χρόνια, ανορθώθηκε. Έγινε άνθρωπος. Όπως γνωρίζετε, η λέξη άνθρωπος βγαίνει από το σύνθετο άνθρωπος που βλέπει προς τα πάνω. Μπόρεσε να ξαναδεί τον ουρανό, μπόρεσε να ξαναδεί τον Θεό. Οι πατέρες της Εκκλησίας, ερμηνεύοντας αυτό το θαύμα για τον καθένα από εμάς, ουσιαστικά λέει ότι ο Θεός, ο Χριστός, εθεράπευσε τον καθένα από εμάς, ο οποίος συνήθως είναι προσκολλημένος στη γη, στα υλικά. Από το πρωί ως το βράδυ ασχολούμαστε με το τι θα φάμε ή το λιγότερο, μακάρι να ήταν μόνο αυτό. Με το τι θα κερδίσουμε, πώς ίσως αδικήσουμε ή πούμε κάποιο ψέμα για να μπορέσουμε να προσπεράσουμε, να κάνουμε κάτι για το θέλημά μας, να κερδίσουμε υλικά αγαθά. Δηλαδή, τι κάνουμε από το πρωί στο βράδυ, συγκύπτουμε. Βλέπουμε κάτω. Βλέπουμε αυτό που έβλεπε συγκύπτους επί 18 χρόνια. Αυτό είναι ο καθένας από εμάς. Μία συγκύπτουσα προσκολλημένη στα υλικά αγαθά. Όμως θα έρθει η ώρα που ο Κύριος θα βρεθεί δίπλα μας και αν δεν το νιώσουμε, θα συνεχίσουμε να είμαστε εκεί προσκολλημένοι και θα τον προσπεράσουμε. Όπως χιλιάδες Εβραίοι που προσπέρασαν τον Κύριο και τον ζήσαν σωματικά δίπλα του. Δεν κατάλαβαν ποιος ήταν. Έκανε θαύματα μπροστά τους, όπως αυτό το συγκεκριμένο. Δεν κατάλαβαν ποιος ήταν. Αυτό κάνουμε κι εμείς. Ο Κύριος θαυματουργεί συνεχώς δίπλα μας. Μικρά θαύματα, καθημερινά, ζωντανά θαύματα. Τα προσπερνάμε γιατί είμαστε σαν τα άλογα με παροπίδες. Προσκολλημένοι στα υλικά αγαθά. Προσκολλημένοι πώς να επιβιώσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Όμως εμείς δεν είμαστε για να ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Εμείς ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο για να πάμε στην ουράνια βασιλεία του Χριστού. Ο Χριστός στον κόσμο και εμείς στον κόσμο. Ο Χριστός στον ουρανό και εμείς μαζί. Ο Χριστός και εμείς. Δεν ήρθαμε να μείνουμε εδώ. Αυτό θα τελειώσει. Είναι ένα παραμύθι που θα τελειώσει. Αλλά ένα παραμύθι το οποίο, εάν το βιώσουμε κατά Χριστό, θα έχει δράκο στο τέλος. Και συνεχίζουμε λοιπόν την παραβολή, δεν θα σας καθυστερήσω, να μην σας ορίσω. Και έρχεται ο αρχισυνάγωγος, γιατί να μην είναι έκφραντος με αυτό το θαύμα που μια γυναίκα που την έβλεπε καθημερινά εκεί. Γιατί η γυναίκα πήγε στη συναγωγή, προφανώς ήταν Εβραία που πήγε στη συναγωγή, άρα πήγαινε επί 18 χρόνια σε αυτή την κατάσταση. Γιατί να μείνει έκφραντος και να δοξάσει το Θεό για αυτό το θαύμα, τι είπε. Είπε ότι σήμερα είναι Σάββατο και δεν επιτρέπεται να γίνονται θαύματα και οποιαδήποτε δραστηριότητα. Λες και το θαύμα το βλέπει κάθε μέρα. Το πρωί στο βράδυ με τα θαύματα στη συναγωγή του και κουράστηκε και λέει τα Σάββατα να μην κάνουμε θαύματα. Τα θαύματα αυτά ένα θαύμα έγινε μετά από τόσα χρόνια στη συναγωγή του και είδατε πώς στάθηκε απέναντι στο θαύμα. Γιατί αυτή είναι η άλλη μερίδα. Οι χριστιανοί που έχουν χρηστεί οι ίδιοι, μόνοι τους, κανείς δεν τους έδωσε, τέλειοι. Αυτοί οι οποίοι έχουν τον νόμο στα χέρια τους, του Θεού, και μπορούν να τον ερμηνεύουν και να τον εφαρμόσουν σε οποιοδήποτε τους θέλουν. Πολλοί από εμάς είμαστε έτσι. Έχουμε κανόνες. Αυτό δεν πρέπει, εκείνο δεν πρέπει, αυτό πρέπει να γίνει έτσι. Πώς το έκανες αυτό έτσι, ο Χριστός λέει έτσι. Μα ο ίδιος ο Χριστός έκανε θαύμα και ο αρχισυνάγωγος που πίστευε στον Θεό, ήξερε απ' έξω όλα τα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, δεν το είδε το θαύμα. Έτσι πολλοί χριστιανοί, ενώ είμαστε καθημερινά στις εκκλησίες, ενώ προσευχόμαστε με τον τρόπο μας, κοινωνούμε, κάνουμε ίσως και πολύ αυστηρές θυσίες και πολλές μετάνοιες στο σπίτι μας, δεν ζούμε το θαύμα της παρουσίας του Χριστού στη ζωή μας. Η ζωή μας είναι άγευστη. Της λείπει αλάτι, της λείπει ζωντάνια, της λείπει θέλη. Σηκωνόμαστε για να κάνουμε έναν κανόνα μηχανικά πολλές φορές. Χωρίς να λέμε τι γίνεται, πού είναι αυτός ο Θεός. Πού είναι, γιατί δεν έρχεται μέσα μας να μας αναζωογονήσει. Δεν έρχεται γιατί δεν έχεις ταπείνωση, αδελφέ. Γιατί δεν έχεις ανοίξει την καρδιά σου να μπει η αγάπη μέσα. Πώς
θα γνωρίσεις τον Θεό αν δεν αγαπάς τον διπλανό σου και τρώγεσαι με τον δίπλα. Ο Άγιος Ιωάννης, ο θεολόγος, ήταν ξεκάθαρος. Είστε υποκριτές όταν λέτε οι χριστιανοί ότι αγαπάτε τον Θεό, που δεν τον βλέπετε, και δεν αγαπάτε τον συνάνθρωπό σας που είστε μαζί του. Άρα, εάν δεν ανοίξουμε την καρδιά μας με ταπείνωση στην αγάπη του Χριστού, δεν θα τον γνωρίσουμε τον Θεό. Θα περάσει η ζωή μας μέσα στην Εκκλησία χωρίς να ξέρουμε Χριστό. Είναι φοβερό και είναι κρίμα για μας. Να ήμασταν σε ένα βουνό, να ήμασταν βουδιστές, έχει ο Θεός, είμαστε μακριά, δεν γνωρίσαμε τον Θεό, πέρασε η ζωή έτσι. Αλλά να ζούμε μέσα στο θησαυρό της πίστεως και να περάσει η ζωή μας χωρίς Χριστό είναι κρίμα. Οπότε αυτό που καλώ τον καθένα από εμάς και πρώτο εμένα, να ανοίξουμε τα μάτια μας, να δούμε τι πίστημα έχουμε, τι δώρα Θεού έχουμε και με ταπείνωση να τα γευτούμε και να τα μοιραστούμε μεταξύ μας. Και μόνο έτσι θα σταματήσουμε να είμαστε συγκύπτοντες, να σηκωθούμε και να δούμε τον Θεό. Καλή δύναμη σε όλους. Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος έρθε θυμάστη αυτοθεία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, Συ ελπίσιμον, δόξα Συ. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Παναγίε ευλογήσον. Ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράμου, τες μήνης ημών, Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες του Τιμίου Εκουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανετήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοδόρων Πατέρων ημών, του Αγίου της Ανοσοσίας και του Σιμών Θεοδόρας, της Πυροβοήτηρης και Θαυματών, του Οσίου Παγίου Μαρίου και Θεσσαλονίκη, των Αγίων Αγίων Θεοπατώρων και Αγίου Γιάννης, των Οσίου Παγίου Σάββατο Υγιασμένων, και του Αγίου ενδόξου Άγγελος Μυριογέννους, όντι και μνήμη επιτελούμε και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ο αγαθός και φιλάκρος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδια φυλάκη πάντα σε μας. Καλημέρα σας.